Περάσαμε πολύ καλά. Ναι, πολύ ωραίο. Παρεμπιπτόντως, κινήτο, πότε μπορώ να επιστρέψω? Τι, όχι. Θα μείνεις εδώ. Άλλωστε, εσύ και εγώ είμαστε φίλοι. Φίλοι για πάντα. Δεν καταλαβαίνω κάτι. Έχετε δύο επιλογές. Είτε θα μείνεις εδώ για πάντα, ή θα είναι κακό. Είσαι τρελός. Μπορώ να σου δώσω πιο σκληρή μεταχείριση. Βάου! Περάσαμε πολύ καλά. Ναι, πολύ ωραίο. Παρεμπιπτόντως, κινητό, πότε μπορώ να επιστρέψω? Τι, όχι. Θα μείνεις εδώ. Άλλωστε, έτσι και εγώ είμαστε φίλοι. Δεν καταλαβαίνω κάτι. Έχετε δύο επιλογές. Είτε θα μείνεις εδώ για πάντα, ή θα είναι κακό. Είστε τρελός. Μπορώ να σου δώσω πιο σκληρή μεταχείριση.